Και να πεις είμαι τόσο απελπισμένος. Κι εγώ είμαι πολύ απελπισμένη. Εγώ να δείτε. Εγώ που δεν απελπίζομαι κιόλας δηλαδή. Είμαι πάρα πολύ απελπισμένη. Φίλε μου, Απελπισία. Όχι, δεν θα μιλήσουμε, παιδιά. Θα μείνουν όλοι πιο κοντά στους απελπισμένους. Θα καθίσεις εδώ. Κοίτα το παρτίδι στη σειρά. όχι Viber, έτσι δεν είναι. Γίγκα. Είμαι μέσα στο νερό. Είσαι μέσα στο νερό. Ωραία. Εσύ ποιος μιλάει? Έπεσε, Δεν έπεσε. μπορώ. Να πω εγώ Το, κάτι να το πω δικό με μου το ησυχία. Gmail Τι μου λέω, είναι πολύ είσαι μικρό καλά. ιστορικό. Και μετά να πω εγώ, πω καταστροφή. Γι' αυτό το στέλνω όλα στο Viber. Έπεσε στη λιμνούλα του πάρκου. Ευτυχώς που είναι ρηχή. Μα τώρα θα αναγίνει με το μπουρίνι τώρα που πήγαινε τόσο ψηλά ο Δερταετός. Φίλε μου, είναι Τι να σου πω φίλε μου, είσαι και άτυχος τώρα, τι να σου πω. Τώρα βγαίνει. Ό,τι και να πεις, εγώ είμαι τόσο απελπισμένος. Κι εγώ είμαι. Κι όσο βλέπω, πώς να κάτσω. Κι όσο βλέπω, να κάτσω έτσι, Ναι. κι όσο βλέπω και το φεγγάρι εκεί ψηλά. Γύρνα. Κι εγώ είμαι απελπισμένη. Εγώ να δείτε, εγώ που δεν απελπίζομαι κιόλας εύκολα. Νιώθω σκέτια απελπισία. Απελπισία. Ξέρω εγώ. Ναι. Πίσω από το σπίτι, έτσι. Ναι. Και τα μιλάω στο λάθος. Απελπισία. Εσύ, ο πάντα αισιόδοξος και χαρούμενος Λέανδρος, είσαι σκέτη απελπισία. Εγώ Τι βέβαια. έγινε, γκρεμίστηκαν οι φούρνοι σου. Όχι, αλλά ο φίλος μου Τιμολάου είναι στενοχωρημένος και εγώ μαζί του. Α, εσένα, εσένα μιλάω. Εσένα σίγουρα βούλιαξαν τα καράβια σου. Αχ, πάλι κύριε Πολυχρόνιμη, είμαι πολύ στενοχωρημένος. Άξα να μάνα. Αν δεν φτάσω στο φεγγάρι. Αν δεν φτάσω το φεγγάρι απόψε. Στο φεγγάρι. Τι να κάνεις στο φεγγάρι. Ναι, εγώ μια Τι να κάνω στο φεγγάρι. Είναι ο καινούριος, δεν καλός και παστής. Και πρέπει. Εγώ ποτέ δεν λέω αυτό. Όχι. Και πρέπει απόψε κιόλας να φτάσεις στο φεγγάρι γιατί. Γιατί αν δεν φτάσω στο φεγγάρι, κανείς δεν θα πάρει τη θέση του γέρου Ναπολέοντα. Του παλιού δεν καλός και παστή. Και το φεγγάρι Και το φεγγάρι θα μείνει για πάντα ολοστρώνκι